Η απεικόνιση του Θεού σε εικόνα. Οι μόνες περιπτώσεις που επιτρέπεται από τη Θεόπνευστη Εκκλησία του Κυρίου η απεικόνιση του Θεού είναι η εικόνα της φιλοξενίας του Αβραάμ, όπου απεικονίζονται οι τρεις αγγελιοφόροι, όχι ως εικόνα Θεού, αλλά ως τύπος της Αγίας Τριάδος, και η βάπτιση του Κυρίου, όπου το Άγιο Πνεύμα κατέρχεται ως περιστερά. Και φυσικά, με αυτή την εικόνα δεν εννοούμε πως το Άγιο Πνεύμα έχει εμφάνιση πτηνού, αλλά απλώς πήρε εκείνη τη μορφή. Και στις δύο αυτές εικόνες απεικονίζουμε μόνο αυτά που είδαμε ως άνθρωποι και δεν έχουμε κανένα σκοπό να απεικονίσουμε την αόρατη και απερίγραπτη φύση του Θεού. Στο σημείο αυτό, ο αναγνώστης δικαίως θα αναρωτηθεί γιατί υπάρχει σε Ορθόδοξες Εκκλησίες η εικόνα της Αγίας Τριάδος που απεικονίζει τη μορφή του Θεού. Δυστυχώς, εδώ θα συμφωνήσουμε μαζί του πως αυτή η εικόνα κακώς υπάρχει και η προέλευσή της δεν είναι ορθόδοξη αλλά παπική. Η 7η Οικουμενική Σύνοδος την απαγορεύει και οι υπεύθυνοι των εκκλησιών που την επιτρέπουν φέρουν μεγάλη ευθύνη, επειδή γίνονται αίτιοι ειδωλολατρίας. Σε αυτό όμως δεν φταίει το σώμα της Εκκλησίας, αλλά οι συγκεκριμένοι υπεύθυνοι των εκκλησιών αυτών που δεν σέβονται ή από αμέλεια αγνοούν βασικά σημεία της πίστεως. Φταίει βέβαια και ο προσκυνητής αυτής της εικόνας, που δεν φρόντισε να μάθει τα της πίστεώς του και ενώ νομίζει πως ενεργεί ορθόδοξα, ενεργεί παπικά. Η εν λόγω εικόνα, εκτός από είδωλο, είναι και αιρετική στην παρουσίαση των προσώπων της Αγίας Τριάδος. Ακούστε το γιατί. Πρώτο λάθος. Τα πρόσωπα δεν είναι όμοια, αφού οι δύο είναι άνθρωποι και το τρίτο πτηνό. Άρα δεν υπάρχει ομοσιότητα στην Αγία Τριάδα. Δεύτερο λάθος. Ο πατήρ εικονίζεται με άσπρα μαλλιά και ο Υιός με μαύρα. Συνεπώς, ο ένας είναι γεροντότερος και ο άλλος νεότερος. Συνεπώς, βάζουμε κτιστό χρόνο μέσα στην άκτιστη Αγία Τριάδα. Λέμε δηλαδή αυτό που έλεγε ο Άριος και αυτό που λένε τα εγγόνια του Άριου, οι μάρτυρες του Ιεχωβά, ότι ο Υιός είναι κτίσμα αφού είναι νεότερος χρονικά του πατέρα. Τρίτο λάθος. Εικονίζεται ο πατέρας και το πνεύμα με σάρκα. Εμείς γνωρίζουμε όμως από τη διδασκαλία της Καινής Διαθήκης ότι μόνο ο Υιός σαρκώθηκε, φόρεσε σάρκα. Αν σαρκώνονται και τα άλλα δύο πρόσωπα, τότε έχουμε πρόβλημα στα υποστατικά ιδιώματα και προσωπικά γνωρίσματα των τριών προσώπων της Αγίας Τριάδος. Ο πατήρ γεννά τον Υιό και εκπορεύει το Άγιο Πνεύμα. Μόνο ο πατήρ γεννά και εκπορεύει. Ο Υιός γεννάται. Μόνο ο Υιός γεννάται. Και το Άγιο Πνεύμα εκπορεύεται. Μόνο το Άγιο Πνεύμα εκπορεύεται. Γι' αυτό σαρκώθηκε ο Υιός, γιατί μόνο αυτός έχει το ιδίωμα να γεννάται. Αν σαρκώνονται, δηλαδή γεννιόνται και τα άλλα δύο πρόσωπα, τότε έχουμε σύγχυση προσώπων μέσα στην Αγία Τριάδα με πολυθεϊστικές προεκτάσεις. Συνεπώς, η μόνη σωστή εικόνα της Αγίας Τριάδος θεολογικώς είναι η απεικόνιση της φιλοξενίας του Αβραάμ.